Έλα Κώστα μου και Χριστίνα. Εδώ είμαστε στο εμπορικό κέντρο στο Κενόσα. Ήρθαμε εδώ πέρα, είπα να κάνω ένα μικρό βιντεάκι για εσένα να δείτε. Ωραία, τώρα ο Μπούμπλος έφυγε να μετακινήσει το αυτοκίνητο και εγώ πάτησα σε κάτι νερά. Είχα πάει εδώ πέρα στο δασάκι, όπως βλέπεις πιο κάτω εδώ, και ένα ποταμάκι εδώ. Ωραίο, τώρα ψώνισα, σας πήραμε κάτι από το Νότικα. Πολύ ωραίο, να δω πως είναι, τα χιόνια έχουν μείνει ακόμα, τα έχουν φτιαρίσει σε αυτό το σημείο. Να και το αγαπημένο σας Timberland. Θα σας στείλω κι άλλο.